Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι, ελπίζω να είστε όλοι καλά, να περνάτε όμορφα όσο γίνεται. Ευχαριστώ πάρα πολύ για κάθε μορφή υποστήριξης, comments, likes, subscribes, είμαι ευγνώμων πάντα. Λοιπόν παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα δούμε μηνύματα από το αγαπημένο σας πρόσωπο. Ξέρω ότι είναι ένα από τα αγαπημένα σας θέματα και εμένα μου αρέσει αρκετά. Θα δούμε μηνύματα, σε τι κατάσταση βρίσκεται η ενέργειά του αυτή τη στιγμή και τι θα ήθελε να σας πει εάν μπορούσε και δεν είχε τον εγωισμό να πει. Ξέρετε τι σκέφτεται και τα λοιπά. Γι' αυτό το λόγο έχουμε τρεις ομάδες. Έχουμε το μπλε κρίσταλο, γαλάζιο, βασικά είναι ένας γαλάζιος κρίσταλος, γαλαζοπράσινος, Cyan Sandstone, αυτόν εδώ τον διάφανο, γυαλιστερό κρίσταλο και τη ροζ πεταλούδα. Οπότε σκεφτείτε ότι έχουμε τρεις ομάδες, τρία groups ας πούμε, μηνύματα για τον πρώτο group. Δεν έχω βάλει κάρτες γιατί θα χρησιμοποιήσω πάνω από ένα deck, ok, γι' αυτό το λόγο το έχω βάλει έτσι, οπότε συγκεντρωθείτε και ό,τι σας τραβάει περισσότερο είναι το πρώτο group με το γαλάζιο κρίσταλο, γαλαζοπράσινο, το δεύτερο με το λευκό, ας το πούμε, γαλακτώδες θα έλεγα, το πέτρωμα αυτό, και τον φούξια. Οπότε πρώτο group, δεύτερο ή τρίτο. Πάμε να δούμε τώρα φίλοι μου την πρώτη ομάδα. Λοιπόν φίλοι μου, όσοι έχετε διαλέξει την ομάδα 1 με το γαλάζο-πράσινο κρίσταλο, όπως είπαμε και πριν, πάμε να δούμε τι μηνύματα έχουμε από το αγαπημένο σας πρόσωπο, την κατάσταση που βρίσκεται τώρα, τι θα ήθελε να σας πει, αν μπορούσε να το πει και δεν είχε αμφιβολίες, αναστολές, εγωισμούς και τα λοιπά, ξέρετε όλα αυτά. Λοιπόν, σε τι κατάσταση βρίσκεται το άτομο της ομάδας 1, η ενέργειά του αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, η ενέργεια του ατόμου σας αυτή τη στιγμή, φίλοι μου, είναι ότι θέλει να λάβει δράση. Το άτομό σας σκέφτεται πάρα πολύ να κάνει κάποια κίνηση. Το βλέπω να είναι χαρούμενο αυτή τη στιγμή. Να είναι σε μια κατάσταση, θα έλεγα καλύτερα, αναστάτωσης. Έτσι, παιχνιδιάρικη, σαν να σκέφτεται την επόμενη του κίνηση, δηλαδή να κάνει κάποια κίνηση προς το μέρος σας. Βλέπετε τα άλογα εδώ στην εικονογράφηση που τρέχουν, σαν να σας κυνηγάει κατά κάποιο τρόπο ή να θέλει να τον κυνηγήσετε. Αυτό θα το διαλευκάνουμε με τις επόμενες κάρτες. Τι σκέφτεται. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή το άτομό σας, παιδιά, παρόλο που είναι σε μια τέτοια κατάσταση αναστάτωσης, κίνησης, δράσης κτλ, σκέφτεται, ουσιαστικά είναι σαν να μην βλέπει κάποια πράγματα. Αυτό που λέει είναι ότι η συνάντηση μαζί με σένα έχει δημιουργήσει πάρα πολλά πράγματα στο μυαλό μου. Conflict λέει εδώ, δηλαδή αντιπαραθέσεις μέσα μου. Είναι σαν να του έχετε αναστατώσει τη ζωή ή να του έχετε προκαλέσει αμφιβολίες για αυτά που πιστεύει, για τα πιστεύω του σχετικά με την αγάπη και τις σχέσεις. Αυτή τη στιγμή νιώθει ότι έχει κολλήσει. Επίσης είναι σαν να μην η εικονογράφηση στα δύο των σπαθιών εδώ στις κλασικές κάρτες είναι ένα άτομο το οποίο είναι τυφλό στην αλήθεια. Κάτι δεν βλέπει το άτομό σας, ενώ είναι σε μια κατάσταση που θέλει να λάβει δράση, να κινηθεί, είναι αναστατωμένο. Είναι σαν να κάθεται και να φιλοσοφεί όλα την επίδραση που είχατε εσείς πάνω του. Okay. Έχει κολλήσει. Σας σκέφτεται το άτομό σας στην ομάδα 1. Θα πάρω άλλη μια κάρτα από το ίδιο deck και μετά θα πάω σε επόμενες.
Δηλαδή είναι σε μια κατάσταση που είναι και εσωτερικά αναζητάει να δει τι του συμβαίνει. Γίνομαι όλο και πιο περίεργο σχετικά με σένα. Ποια στα αλήθεια είσαι, αλλά επίσης νιώθω ότι με εμπνέεις να μάθω νέα πράγματα και να διαβάζω περισσότερα βιβλία. Του έχετε δηλαδή δημιουργήσει αυτή τη σπίθα μέσα του, στο να ψαχτεί περισσότερο το άτομό σας. Αυτά είναι που σκέφτεται και αυτή είναι η ενέργειά του τώρα, όπως σας είπα. Τώρα, αν θα μπορούσα να σας πει τι θα ήταν αυτό, συγγνώμη για τα σαρδάμ σήμερα, αλλά συνδυάζω διάφορα decks και λίγο αυτό με αποσυντονίζει μερικές φορές. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι αυτό που δεν σας λέει, γιατί φοβάται να σας το πει, είναι ότι φοβάται να ανοιχτεί σε εσάς αληθινά, να είναι αληθινά αυθεντικός με τα συναισθήματά του, γιατί είναι κάτι το οποίο ακόμα το δουλεύει. Δηλαδή, με λίγα λόγια, το άτομό σας είναι σε αναστάτωση, του έχετε βάλει σπίθα να ψάξει τον εαυτό του και του έχετε δώσει νέες ιδέες, μάλλον δεν είναι έτοιμο, δεν έχει δουλέψει τόσο πολύ με τον εαυτό του το άτομό σας, παιδιά, για να μπορέσει να ανοιχτεί. Είναι σε κατάσταση που φοβάται να ανοιχτεί προς τα εσάς και να δείξει πραγματικά τα συναισθήματά του. Άλλη μία. Παρόλα αυτά όμως, παιδιά, το άτομο αυτό που σκέφτεται μέσα του, θα ήθελα να το πει, είναι ότι σας θέλει δική του ή δικό του και είναι πάρα πολύ, σε κάποιες φάσεις είναι πολύ νευριασμένο. Θέλει όλοι να ξέρουν ότι είστε δικοί του ή δικός του. Το άτομο σας θέλει πάρα πολύ. Για την ομάδα 1, να ξέρετε. Ωραία. Μετά θα πάρω άλλο ένα deck για το οποίο λέγεται Dark Confessions, δηλαδή ακόμα πιο σκοτεινές αποκαλύψεις, και μετά θα δούμε τι το μπλοκάρει. Βέβαια είδαμε πάνω κάτω, αλλά και τώρα πάμε ακόμα πιο βαθιά για την ομάδα 1. Λοιπόν, βαθιά μέσα του, παιδιά, αυτό που νιώθει είναι ότι δεν μπορεί να σας δώσει αυτό που αξίζετε. Δηλαδή, το άτομό σας νιώθει ότι αξίζετε πάρα πολλά και βαθιά μέσα του, η σκιά του δηλαδή, ο σκοτεινός του εαυτός, νιώθει ότι αξίζετε πάρα πολλά και ότι δεν μπορεί να σας τα δώσει. Δηλαδή, νιώθει λίγος. Κατά βάθος μέσα του. Κατά βάθος μέσα του νιώθει λίγος. Φαίνονται οι κάρτες μου. Είναι και αυτό, πρέπει να φαίνεται. Ωραία. Και άλλη μία από το σκοτεινό του εαυτό, πιο βαθιά. Παρ' όλα αυτά σας θέλει, έτσι. Αυτά είναι τα conflicts, δηλαδή οι διαμάχες μέσα του. Μέσα στο άτομό σας, φίλοι μου, στην ομάδα 1 υπάρχουν σοβαρές διαμάχες σκέψεων. Δηλαδή, από τη μία σας θέλει, από την άλλη φοβάται. Επίσης νιώθει ανεπαρκής. Έχει πάρει φωτιά λίγο το άτομό σας, φίλοι μου. Ήξερα ότι σε χάνω, αλλά δεν ήξερα τι να κάνω. Δεν έκανα κάτι για να σε κρατήσω. Δεν ήξερα τι να κάνω για να σε κρατήσω. Και πάμε να δούμε και από άλλο deck, Blocks to Love, ποια είναι τα μπλοκαρίσματα που έχει. Φαίνεται αυτό, ναι. Ποια είναι τα μπλοκαρίσματα που έχει όσον αφορά τις σχέσεις και την αγάπη. Ωραία. Το άτομό σας, παιδιά, κάνουμε dive τώρα ακόμα πιο deep. Το πρόβλημά του είναι ότι δεν έχει αυτοπεποίθηση. Okay. Η ρίζα του προβλήματος εδώ είναι ότι το άτομό σας δεν έχει
αυτοπεποίθηση ή δεν έχει επίσης την αυτοπεποίθηση όσοι έχετε εσείς, με αποτέλεσμα αυτό να δημιουργεί ανισορροπία. Γι' αυτό και όλα αυτά, γι' αυτό και αυτή η στάση της ητοπάθειας, παρόλο που σας θέλει πάρα πολύ. Λοιπόν, έχει έλλειψη αυτοπεποίθησης, φοβάται την οικειότητα, το να ανοιχτεί πάρα πολύ, μας το έβγαλε και εδώ, emotional intimacy, δηλαδή φοβάται πάρα πολύ το να ανοιχτεί, να αποκαλύψει τα συναισθήματά του. Αυτό είναι που, αυτές εδώ οι κάρτες μας δείχνουν τα blocks, δηλαδή ποια είναι τα εμπόδια που υπάρχουν στη σχέση μεταξύ σας ή στη σχέση που είχατε ή που έχετε. Λοιπόν, γιατί όλα αυτά, παιδιά? Γιατί έχει τραύματα από το παρελθόν, ενδεχομένως από την παιδική του ηλικία, τα οποία δεν έχει δουλέψει. Επομένως, αυτό που βλέπω εδώ, φίλοι μου, είναι ότι το άτομό σας, ενώ σας θέλει πάρα πολύ, τον κινητοποιείτε ή την κινητοποιείτε, του δίνετε σπίθα για μάθηση, να ψαχθεί, χρειάζεται θεραπεία το άτομό σας, φίλοι μου. Αυτό που βλέπω είναι ότι χρειάζεται θεραπεία. Τώρα, τι μπορείτε να κάνετε εσείς? Τι να κάνετε εσείς? Καταρχήν, εντάξει, μέχρι τώρα έχετε καταλάβει περίπου τι σκέφτεται, τι θα ήθελε να σας πει, αν μπορούσε, όλα αυτά και σε τι κατάσταση βρίσκεται και ενεργειακά, αλλά και εσωτερικά και ο σκοτεινός στο εαυτός. Εσείς τι θα έπρεπε να κάνετε, πώς πρέπει να σταθείτε, να κινηθείτε σε όλη αυτή την κατάσταση. Λοιπόν, εσείς, φίλοι μου, αυτό που πρέπει να κάνετε, φίλοι και φίλες, παιδιά, αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να σταθείτε στο δικό σας φως. Δεν είναι η δική σας δουλειά να κάνετε το θεραπευτή. Το άτομο σας ενδεχομένως χρειάζεται να δουλέψει με τον εαυτό του, να ψαχτεί παραπάνω, χρειάζεται θεραπεία, αλλά δεν είναι η δική σας δουλειά. Μπορεί να γίνετε, δηλαδή, μπορεί να είστε το φως, να τον εμπνεύσετε ή να την εμπνεύσετε με αυτόν τον τρόπο, έτσι. Εσείς πρέπει να μείνετε στη δική σας ενέργεια, εντάξει, μη σκορπίζεστε και μην προσπαθήσετε ως σύντροφος ή πρώην ή νυν να γίνετε ο θεραπευτής. Θα πρέπει να το κάνει μόνος ή μόνη. Αυτό. Έτσι είναι αυτά. Εσείς θα πρέπει να μείνετε, λοιπόν, εσείς δεν πρέπει να επηρεάζεστε από όλα αυτά. Πρέπει να θυμάστε αυτά που έχετε και να είστε ευγνώμων για αυτά που έχετε, να διασκεδάζετε και να μην πέφτετε από τη δική του ή τη δική της κατάσταση. Γι' αυτό εδώ λέτε sun dancers. Μείνετε στο φως. Εσείς, φίλοι μου, μείνετε στο φως σας. Διασκεδάστε τη ζωή σας. Αν δείτε ότι με αυτό το άτομο δεν πάει ή υπάρχουν πολλά μπλοκ και δεν προχωράει η κατάσταση, και δεύτερη φορά που μου το λέει εδώ, μην επηρεάζεστε καθόλου από τη δική του ή τη δική της ψυχολογία. Εσείς το μόνο που μπορείτε να κάνετε να το ενθαρρύνετε, να ψαχτεί, να ενημερωθεί, να διαβάσει, να βρει τον εαυτό του, γιατί και να λύσει τα τραύματα που έχει. Δεν μπορούμε όλοι να... Δεν μπορείτε αυτή τη στιγμή να... Και δεν θα ήταν καλό και για σας, να σας πω την αλήθεια. Εσείς θα πρέπει να μείνετε στο φως και να γιορτάσετε την έπαρξή σας και τη ζωή σας. Και κάθε κίνηση που κάνετε, επίσης να έχετε ευγνωμοσύνη, μου λέει εδώ για gratitude, πρέπει να μείνετε στο φως σας, στη χαρά σας, να μην χάσετε τη χαρά σας εξαιτίας όλης αυτής της κατάστασης, μείνετε στη δική σας δόνηση, δηλαδή της χαράς, της διασκέδασης, της αυθονίας. Από ό,τι βλέπω δεν σας λείπει κάτι, και ό,τι κίνηση και αν κάνετε, να την κάνετε συνειδητά. Και φυσικά να μην είμαστε, αυτό που μας δίνει εδώ είναι να είμαστε ταπεινοί
και να μην είμαστε, δηλαδή μην ακολουθήσετε τη δική του ή τη δική της γραμμή του εγωισμού. Να είστε ταπεινοί, ευγνώμονες για αυτά που έχετε τα πάντα και κάθε σας πράξη να είναι με συνείδηση. Να ξέρετε δηλαδή πού βρίσκεστε και τι κάνετε. Να μην επηρεάζεστε από τα δικά του προβλήματα. Μην παίρνετε και κουβαλάτε τα προβλήματά του ή της. Λοιπόν, αυτά φίλοι μου για την ομάδα 1. Ελπίζω να βοήθησα. Ευχαριστώ που με ακούσατε και θα πάω στην ομάδα 2 με τον γαλακτώδες, άσπρο, ιριδίζον, κρίσταλο. Φίλοι της ομάδας 2. Το group 2 λοιπόν, όσοι διαλέξατε την ομάδα 2 με το κρίσταλο, νομίζω ότι είναι sandstone, ναι, ιριδίζον λευκός κρίσταλος. Λοιπόν φίλοι μου, πάμε να δούμε ανασκόπηση για το άτομο που σας ενδιαφέρει, που έχετε στο μυαλό σας. Τι σκέφτεται, ποια είναι η ενέργειά του αυτή τη στιγμή, σε τι κατάσταση βρίσκεται. Κάνουμε λίγο το detective, τα detectivικά βίντεο τα λέω εγώ αυτά. Έτσι λίγο, κάνουμε και λίγο χιούμορ. Λοιπόν, σε τι κατάσταση είναι το άτομό σας αυτή τη στιγμή, στην ομάδα 2. Λοιπόν, το άτομό σας αυτή τη στιγμή, φίλοι μου, φαίνεται να προσπαθεί να θεραπεύσει, να κάνει θεραπεία. Healer λέει. Εντάξει, βρίσκεται σε μια κατάσταση θεραπείας. Μπορεί να είναι και θεραπευτής, δηλαδή να δίνει θεραπεία σε άλλους, ή να είναι σε κατάσταση που δουλεύει με τον εαυτό του, ασχολείται με τον εαυτό του και κάνει θεραπείες. Μπορεί να είναι αυτό να βλέπει κάποιον ψυχολόγο ή εναλλακτικές μεθόδους ή μόνος του ή ή μόνη της με οποιοδήποτε τρόπο. Πάντως βρίσκεται σε μια κατάσταση που είτε είναι ο ίδιος ή η ίδια θεραπευτής, θεραπεύτρια ή θεραπεύει, ασχολείται με τον εαυτό του, τον εαυτό της όσον αφορά τη θεραπεία του, την αυτοβελτίωσή του. Τι έχει να σας πει, τι σκέφτεται μάλλον, δύο κάρτες ταυτόχρονα. Λοιπόν, έχω αρχίσει λέει και βλέπω, για να δούμε στο 2, έχω αρχίσει και βλέπω, και παρατηρώ μάλλον, όλα τα είδη των συμβόλων και των συμπτώσεων, και αυτό που συνειδητοποιώ είναι ότι η δική μου δύναμη είναι στο να δημιουργώ. Και συνειδητοποιώ τη δική μου δύναμη στο να δημιουργώ αυτές τις συμπτώσεις και τα σημάδια. Και αυτό που κάνω είναι, δουλεύω στο να προσπαθήσω να σε κάνω να εκδηλωθείς. Μάλιστα. Άρα εδώ στην ομάδα 2 μπορεί και αυτό το άτομο να μην το έχετε γνωρίσει καν. Δηλαδή είναι ένα άτομο το οποίο κάνει manifest σε εσάς. Δηλαδή προσπαθεί να εκδηλώσει, να σας κάνει να φανερωθείτε, να εκδηλωθείτε, έτσι. Νιώθω άνετα και νιώθω χαρούμενος ή χαρούμενη με την παρουσία σου κοντά σου, και νιώθω ότι είμαι appreciated, ότι με εκτιμάς και ότι με εκτιμάς για όλη μου τη σκληρή δουλειά. Είναι πολύ εύκολο για μένα να ξεκουράζομαι και να είμαι ήσυχος, ήσυχη όταν είμαι μαζί σου. Λοιπόν, το άτομό σας, φίλοι μου, που σκέφτεστε, που έχετε στο μυαλό σας, ο αγαπημένος σας, είναι πάρα πολύ ικανό. Βλέπουμε ότι κινείται, ξέρει πώς θα κινηθεί, έτσι. Γι' αυτό έχουμε The Magician εδώ και Four of Wands. Είναι ένα άτομο που προσπαθεί σας λέω, μπορεί να μην το έχετε γνωρίσει ακόμα καν, γιατί εδώ είναι manifestor το άτομο, δηλαδή κάνει πράγματα, κινεί τα νήματα, ώστε να έχει βρει τον τρόπο, δηλαδή κάνει θεραπεία ή δίνει θεραπείες, είναι πολύ ικανό στο να σας φέρει κοντά του. Και είναι πάρα πολύ άνετο με αυτό. Νιώθει καλά με τον εαυτό του, νιώθει καλά με εσάς. Οκ.
αυτή είναι η κατάστασή του και αυτά που σκέφτεται. Τι θα σας έλεγε αν αυτά που δεν σας έχει πει δηλαδή. Αυτό έχουμε τις κάρτες No Communication. Εδώ. Άρα το άτομο σου εδώ είναι σε καλή φάση στην ομάδα 2. Είναι αρκετά διαφορετικά από την ομάδα 1 από ό,τι βλέπω. Λοιπόν, γιατί, ωραία, you heard me. Το έχετε πληγώσει, λέει. Ό,τι έχει γίνει μεταξύ μας με έχει πληγώσει πάρα πολύ. Τον έχετε ή την έχετε πληγώσει και χρειάζομαι χρόνο να θεραπευτώ. Γι' αυτό εδώ είδαμε ότι είναι σε κατάσταση, άρα εδώ επιβεβαιώνεται ότι ενώ είναι πολύ ικανό και προσπαθεί να σας κάνει να εκδηλωθείτε και να σας φέρει κοντά του, χρειάζεται χρόνο να θεραπευτεί, γιατί λέει ότι τον έχετε ή την έχετε πληγώσει. Επίσης, θέλει να σας τραβήξει την προσοχή. Απ' την άλλη, επειδή είναι και πληγωμένο και κάνει δουλειά με τον εαυτό του και παίζει και παιχνίδια λίγο, είναι λίγο παιχνιδιάρικο το άτομο, απ' την άλλη λέει ότι εντάξει, λέει, ο τρόπος που φέρομαι και ανταποκρίνομαι ή αυτά που βλέπεις να ποστάρω επίσης δημόσια είναι για να θέλω την προσοχή σου, αναζητάω την προσοχή σου. Εντάξει, να το ξέρετε αυτό. Ο σκοτεινός του εαυτός τι λέει? Τι κάνετε εδώ? Εντάξει, μηνύματα και από το πιο σκοτεινό κομμάτι. Πιο βαθιά μέσα του ή μέσα της. Λέει ότι αυτή επίσης η σύνδεση με έχει λίγο κάνει να βαρεθώ. Χρειάζομαι κάτι που να με εξητάρει. Τι του έχει συμβεί στην ομάδα 2? Βαριέται και εύκολα. Γι' αυτό και παίζει μάλλον. Τι λέει ο σκοτεινός του εαυτό? Ξέρω τι κάνω, λέει. Παίζω το χαζό ή τη χαζή για να σε κρατήσω μπερδεμένη. Όπως στην ομάδα 2 το άτομο είναι πολύ complicated. Είναι πολύ περίπλοκο το άτομο της ομάδας 2 νομίζω. Λέει ξέρω τι κάνω. Παίζω το χαζό. Αυτό λέει playing games. I'm playing games. Παίζω παιχνίδια. Γιατί βαριέμαι. Παίζει παιχνίδια γιατί βαριέται και θέλει όλη σας την προσοχή. Επίσης λέει κάνω το χαζό ή τη χαζή για να σε κρατήσω confused, μπερδεμένη ή μπερδεμένο. Θα τρελαθώ. Πλάκα έχει αυτό το άτομο. Λοιπόν, πάμε να δούμε και τι τον ή την μπλοκάρει. Ποια είναι τα μπλοκαρίσματα, εάν έχει μπλοκαρίσματα σχετικά με τη σχέση και την αγάπη. Μάλιστα. Το άτομό σας λέει same εδώ. Μέσα του για κάποιο λόγο, γι' αυτό και είναι σε healing, κατάσταση healing, για κάποιο λόγο μέσα του νιώθει ντροπή. Για κάποιο λόγο μέσα του νιώθει ντροπή. Δεν ξέρω, για να δούμε, για να καταλάβω. Ωραία, ναι. Κριτικάρει πάρα πολύ αυστηρά τον εαυτό του, παιδιά. Το άτομο έχει πολύ ισχυρή αυτοκριτική μέσα του. Κριτικάρει συνέχεια, είναι τελειομανής το άτομο αυτό από ό,τι βλέπω. Ασκεί ισχυρή κριτική στον εαυτό του και το κάνει και από μόνος του ή μόνη της νιώθει ντροπή. Γι' αυτό μάλλον αυτό μπορεί να δουλεύει όσον αφορά αυτό στη θεραπεία του. Και κατηγορεί τον εαυτό του. Λοιπόν, επίσης μπορεί εσείς να το έχετε πληγώσει, κατηγορεί τον εαυτό του, κριτικάρει τον εαυτό του πολύ αυστηρά και νιώθει
και ντροπή, αλλά και ότι αυτός ή αυτή φταίει. Τα έχει πάρει όλα πάνω του δηλαδή. Αυτό πρέπει να δουλέψει, με λίγα λόγια, αυτά βλέπω, αυτά είναι τα προβλήματά του. Απ' την άλλη εσείς, τι πρέπει, πώς ξέχασα κάτι, ναι όχι αυτά τα έχω βάλει, ναι, οκ, αυτές τις κάρτες, εσείς πώς πρέπει να κινηθείτε σε αυτή την κατάσταση. Πώς πρέπει εσείς να κινηθείτε. Λοιπόν, βλέπω παρέα εδώ. Λοιπόν, εσείς μην μείνετε μόνοι σας ή μόνα σας. Αναζητήστε βοήθεια σε όλη αυτή την κατάσταση. Μείνετε με τους φίλους σας, φίλες σας και αφοσιωθείτε λίγο και στη δική σας ανάπτυξη. Η συμβουλή επίσης να είστε κοντά στη φύση και να βρίσκεστε κοντά και στο πνευματικό σας εαυτό. Αλλά μην ξεχνάτε και τους... Εδώ βλέπετε έτσι, δεν είστε μόνοι σας. Καταρχήν δεν είστε μόνοι σας. Βλέπω ότι δουλεύετε και με τις φιλίες σας. Είναι πολύ καλό. Σας βοηθάει αυτό πάρα πολύ. Να μην μένετε μόνες σας ή μόνοι σας, έτσι. Και να αφοσιωθείτε και στη δική σας ανάπτυξη, λέει εδώ. Εσείς βλέπω δουλεύετε σκληρά, φίλοι μου. Οι φίλοι εδώ βλέπω ότι δεν είστε μόνοι σας, έχετε κύκλο και σας βοηθάει πάρα πολύ. Και εσείς δουλεύετε για να... Βλέπω που δουλεύετε, νιώθετε ότι έχετε τα πάντα, ότι δεν σας λείπει κάτι και ουσιαστικά αυτό που μου λέει είναι θερίζετε αυτό που έχετε σπείρει. Βλέπουμε και την εικόνα, είναι χαρούμενη. Εσείς νιώθετε χαρά ενδεχομένως από το περιβάλλον σας, εδώ το φιλικό, από τη δουλειά σας, παίρνετε χαρά. Μου λέει εδώ, δηλαδή από ό,τι βλέπω, είναι αφοσιωθείτε εσείς στη δουλειά σας και μην αποσπάστε από αυτά τα ενδιαφέροντά σας και τη δουλειά σας, γιατί σας δίνει χαρά. Και να μείνετε στο φως σας, εντάξει, να μην μένετε στο σκοτάδι, μείνετε στο φως σας και να μην ξεχνάτε επίσης και να διασκεδάζετε. Δουλειά, φίλοι, δηλαδή το περιβάλλον σας βοηθάει πάρα πολύ. Κοιτάξτε, μην το χάσετε αυτό, δηλαδή μην παραμελήσετε τη δουλειά σας και τους φίλους σας και τον εαυτό σας φυσικά. Αυτά είδα, φίλοι μου, για την ομάδα 2, για το group 2. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε και θα πάω στην ομάδα 3. Λοιπόν, φίλοι της ομάδας 3, όσοι διαλέξετε τη ροζ φούξια πεταλούδα, πάμε να δούμε και για σας, φίλοι μου, τι μηνύματα έχουμε από το πρόσωπό σας που σας ενδιαφέρει, από το άτομο, σε τι κατάσταση βρίσκεται το άτομό σας. Ας έρθει πιο κοντά λίγο. Λοιπόν, ομάδα 3, ας συγκεντρωθούμε για την ομάδα 3, να δούμε το άτομο της ομάδας 3 σε τι κατάσταση βρίσκεται. Ενεργειακά, group 3. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε τη θεά του φεγγαριού. Ενδεχομένως, φίλοι μου, αυτό που καταλαβαίνω εδώ, γιατί έχουμε θηλυκή παρουσία. Λοιπόν, το άτομο, υπάρχουν δύο τεινά, θα τα δούμε, θα καταλάβουμε και από τα επόμενα. Ή όντως σας βλέπει ως θεά του φεγγαριού, τι σημαίνει αυτό, της διαίσθησης, του συναισθήματος κτλ. Το πιο πιθανό είναι αυτό. Ή το άτομό σας είναι πάρα πολύ διαισθητικό. Το αντίστοιχο δηλαδή, έτσι. Και για το άτομο έχει πολύ μεγάλη διαίσθηση και νιώθει πάρα πολλά πράγματα. Τίνω προς το πρώτο, να σας βλέπει ως θεά του φεγγαριού. Υπάρχει και μια περίπτωση όμως απλά στο αντίστοιχο, δηλαδή αν μιλάμε για σύντροφο, πρόσωπο, έτσι, αρσενική ενέργεια, να αισθάνεται και αυτός ή αυτή πολλά. Λοιπόν, τι σκέφτεται.
Seven of Wands. Λοιπόν, φοβάμαι να σου δείξω. I'm afraid to show you off. Λοιπόν, άλλη περίπτωση. Λοιπόν, στο 3, κοιτάξτε εδώ πέρα τι λέει. Με το 7 το ράβδον. Φοβάμαι να μιλήσω, να πω για μας, για σένα. Γιατί φοβάμαι, δηλαδή απ' την άλλη το 3 εδώ είναι ένα άτομο που φοβάται να σας δείξει στους φίλους του. Προσέξτε εδώ τώρα, κοιτάξτε τι λέει. Φοβάμαι να σε δείξω στο περιβάλλον μου, στους φίλους μου, μάλλον για φίλους υποπτεύομαι, γιατί είσαι τελείως διαφορετικός και οι άλλοι ή θα με κοροϊδέψουν ή θα προσπαθήσουν να σε κλέψουν από μένα. Αχ, δεν το πιστεύω. Λοιπόν, να. Μάλλον σας βλέπει ως θεά. Κλείνω προς στην πρώτη περίπτωση. Εξάλλου, εντάξει, το δείχνει και η κάρτα, απλά πάντα υπάρχει και ένα ενδεχόμενο κοντινό. Λοιπόν, περίεργο αυτό, Δεν θα το φανταζόμουν, αλλά μπορεί ούτε κι εσείς. Είδατε, τι άλλο σκέφτεται. Λοιπόν, εδώ μιλάμε για ένα άτομο, παιδιά, που όσον αφορά το πνευματικό κομμάτι είναι πολύ καινούριος ή καινούρια. Ωραία. Λοιπόν, είμαι πρόθυμος ή πρόθυμη να δοκιμάσω και να δω τι μπορώ να μάθω όσο σε έχω, αρκεί όμως να σε έχω στο πλευρό μου. Λοιπόν, το άτομο σας βλέπει ως θεά. Φοβάται να σας δείξει, να σας παρουσιάσει στους φίλους του ή σε ένα περιβάλλον το οποίο δεν έχει καμία σχέση με εσάς. Έτσι, γιατί φοβάται, βασικά το πιο πιθανό είναι να φοβάται μην σας κλέψουν από αυτόν. Είναι καινούριος όσον αφορά το πνευματικό ταξίδι, αλλά είναι πρόθυμη να δοκιμάσει και να δει τι μπορεί να μάθει, αρκεί να σας έχει δίπλα του, ή της, δίπλα της. Okay. Εδώ μιλάμε δηλαδή για άλλη περίπτωση, στο 3. Γιατί είναι αυτό πολύ άκρη, να πάει πιο εδώ, ωραία. Οκ. Τι θα έλεγε... Τι είναι αυτό που δεν λέει. Χωρίς εσένα νιώθω χαμένος ή χαμένη. Είναι κάτι που δεν σας λέει ή δεν το έχει παραδεχτεί ίσως. Άκουσα ότι βγαίνεις με κάποιον. Είναι αλήθεια, πες μου ότι δεν είναι, ζηλεύει. Ότι ίσως βγαίνετε με κάποιον άλλον. Οκ. Ο σκοτεινός το αυτός. Λέει ότι δεν μπορώ να ακούσω τη φωνή σου. Επηρεάζει την ψυχή μου. Περίεργο. Okay. Λέει, δεν μπορώ να ακούω τη φωνή σου γιατί επηρεάζει την ψυχή μου. It affects my soul. Επίσης λέει, έχει μετανιώσει πάρα πολύ. Μετανιώνει για πράγματα που δεν έχει κάνει ώστε να προχωρήσει μπροστά. Τον ταράζεται λιγάκι. It affects my soul. Δεν μπορεί να προχωρήσει αυτό το άτομο και συνέχεια μετανιώνει ή τον παίρνει από κάτω ή τον. Ότι μετανιώνει για πράγματα που δεν μπορεί να κάνει για να προχωρήσει μπροστά. Βλέπουμε ότι είναι και ένα άτομο, μην ξεχνάτε, που λέει είμαι νέος ή νέα στο πνευματικό κομμάτι. Μάλιστα. Ποια είναι τα blocks, τα εμπόδια που έχει όσον αφορά την αγάπη και τις σχέσεις. Δεν νιώθει ολοκληρωμένος. Νιώθει συνέχεια ότι κάτι του λείπει.
επίσης έχει μεγαλώσει με κάποια στερεότυπα για τα φύλλα και του είναι δύσκολο. Λοιπόν, έχει μεγαλώσει με κάποια στερεότυπα αυτό το άτομο όσον αφορά τα φύλλα, έτσι, το φύλλο, αρσενικό, φιλικό. Οπότε, ίσως αν εσείς είστε πιο καινοτόμα ή καινοτόμο άτομο και πιο μοντέρνο στη σκέψη και τα λοιπά, αυτό του δημιουργεί πρόβλημα. Υπάρχει ένα πρόβλημα δηλαδή όσον αφορά την παράδοση και τα στερεότυπα, όσον αφορά για τους ρόλους, να το πω καλύτερα, να ξέρετε, για τους ρόλους των φίλων. Δεν μπορεί να δεχτεί εύκολα, ας πούμε, αυτό που λέμε ότι και μία γυναίκα μπορεί να έχει πράγματα, χαρακτηριστικά ενέργειας αντρικής, αυτό το yin και το yang που λέμε, ή και το αντίθετο, έτσι. Του φαίνεται ή της φαίνεται περίεργο. Αυτό το μπλοκάρει. Και κάνει και πολύ αυτοκριτική στον εαυτό του ή στον εαυτό της. Οκ. Εσείς τι πρέπει να κάνετε? Εδώ βλέπω ότι σας χρειάζεται και σαν οδηγό, έτσι. Το άτομο είναι χαμένο χωρίς εσάς. Εσείς τι πρέπει να κάνετε? Λοιπόν, μείνετε παρατηρητής, μείνετε στη σοφία σας και στη δύναμη της πνευματικής σας κατάστασης και της θεϊκής σας, του ανώτερου εαυτού σας, και αρχίστε να παρατηρήσετε, πρέπει να παρατηρήσετε όλα αυτά τα σημάδια που βλέπετε στο άτομο σας που σας ενδιαφέρει και μην χάσετε τη δημιουργικότητά σας. Πάλι το φεγγάρι εδώ. Εσείς δεν πρέπει να, μου λέει εδώ ο κόσμος, δημιουργικότητα και βάσινες είναι κάτι το απέραντο. Μην χάσετε τη δημιουργικότητά σας και μην χάσετε επίσης, ναι μεν θα παρατηρήσετε όλη την κατάσταση όσο γίνεται πιο δίκαια και από απόσταση, γιατί όταν βλέπουμε κάτι από απόσταση το καταλαβαίνουμε και καλύτερα. Μην χάσετε την επαφή σας όμως με τη δημιουργικότητά σας και με τον κόσμο. Δηλαδή μην χάσετε την ευθυγράμμισή σας με το κομμάτι και το ανώτερο εαυτού σας και με το κοσμικό κομμάτι. Και άλλη μία για σας. Ενώ έχετε όλα όσα, λοιπόν, ενώ έχετε όλα, έτσι, εδώ σας βλέπει, είπαμε, σαν θεά και τα λοιπά, ή στη θεά των συναισθημάτων, της διαίσθησης, προσπαθήστε να μην σαμποτάρετε τον εαυτό σας και προσπαθήστε να δουλέψετε, λοιπόν, συγγνώμη, είχα ένα τηλέφωνο, λοιπόν, προσπαθήστε να μην σαμποτάρετε, εδώ βλέπω ότι πολλές φορές πέφτετε, το οποίο είναι λάθος, και μπορεί όλα αυτά, γι' αυτό εδώ μας δείχνει να πάρετε απόσταση. Πάρτε την απόστασή σας, γιατί ίσως αυτό το άτομο σας λίγο, σε αυτή τη σχέση νιώθετε φυλακισμένοι. The prison wavelength. Νιώθετε σαν να έχετε μπει φυλακή για να βοηθήσετε κατά κάποιο τρόπο το άτομο αυτό, να καθοδηγήσετε. Μη σαμποτάρετε τον εαυτό σας και προσπαθήστε εσείς να αναπτύξετε κι άλλο τη συνειδητότητά σας, έτσι. Μην αποκοπείτε από τον κόσμο, το περιβάλλον. Εδώ εννοεί περισσότερο τη σύνδεση, το alignment, την ευθυγράμμισή σας με το σύμπαν. Έτσι, μην απομονώνεστε και αυτή η φυλακή, ας το πούμε, είναι λίγο, δεν είναι πραγματική. Εντάξει, βγείτε από αυτό το κόνσεπτ, δεν είναι πραγματική. Πάρτε την απόστασή σας και μείνετε συνδεδεμένοι και ευθυγραμμισμένοι με το θεϊκό σας κομμάτι, τον κόσμο και τη δημιουργικότητά σας. Να ξέρετε ότι όταν νιώθετε ότι δεν είστε ελεύθεροι μέσα σε αυτό, είναι και λίγο illusion. Βγάλτε το. Κάντε focus στην ευθυγράμμισή σας και στη σοφία σας, στον ανώτερο εαυτό σας.
φίλοι μου, αυτά τα μηνύματα είχα και για το 3, αυτά βλέπω για το άτομο που σας ενδιαφέρει. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Θα σας δω στο επόμενο βίντεο.